αυτό το τραγούδι. Στην παράσταση τραγουδάει Ζακ Μπρέλ. Αλλά νομίζω ότι διαπρέψει και στο λαϊκό. Ζακ Μπρέλ, αλλά πες μόνο την εισαγωγή, έλα. Πάμε, πάμε. Γίνεται διεθνής, γίνεται διεθνής. Σου παρέσου Θεέ μου. Quittez pas, vous oubliez tout, les oublier, ça vous désole. Oubliez le temps de malentendu, le temps perdu, à savoir comment oublier ces heures. Άστο το άλλο, να έρθουν να το δούνε το άλλο, μην το δούνε. Et pourquoi Εκεί στο φουφά, στο φουφά. du bonheur? Moi. Oh, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Αυτός. Μπράβο, μπράβο. Moi. Όχι. Στο επόμενο θα το δούμε. Χώρισαμε ένα μηνό. Όχι ρε Παγάσα. Δεν έχετε πάνω, παιδιά, χώρισαμε ένα μηνό. Είσαι διεθνής τελείως. Vamos. Και θα δίνει. Μεγάλες στιγμές ζούμε. Αυτός. Καρατερός Κατσούλης. Live. Live. Είναι το τραγούδι. Σιμινόρε. Εγώ μινόρε. Πάμε. Σιμινόρε δεν είμαι. Σιμινόρε εγώ. Σιμινόρε. Εγώ είπα τα αριστουργεματά μου τέλειωσα. Έτσι. Πάμε. Γραν Ματζό. Όπα! Όλο σας συλλογίζομαι, τα όμορφα τα βράδια που μου δίνες γλυκά γλυκά, ήρθους φίλια και χάδια. Βρε που μου δίνες γλυκά γλυκά, όρκους, φίλια και χάδια. Αλλιώς δεν γίνεται. Κλάκι, κλάκι. Παρακάτω, έλα. Έλα, Ηλία, πάμε. Ηλία, τι θα πεις? Θα πω το γιατί με ξύπνησες πρωί. Ποιος το έχει αυτό να τραγουδάει μαζί? Με ξύπνησες πρωί. Πάρε το μαζί. Όλοι, πάμε, έλα. Βοηθάμε θα. Βοηθεί η Ηλία. Βοηθεί η Ηλία. Στο στάδι, στο στάδι. Μέσα στο ύπνο το βαρύ, γιατί την πόρτα μου χτυπάς. Τι θέλεις τώρα, τι ζητάς? Δεν θέλω πια να μ' αγαπάς.
νύχτα μου χτυπάς. Τι θέλεις τώρα, τι ζητάς? Δεν θέλω πια να μ' αγαπάς. Για το μουσικό σώμα Θεσσαλονίκη είναι αυτό. Να με γελάς κουραστικά, βάρια σε καταραστικά. Απ' τη ζωή μου πέρασες, με τσακίσες, με γέρασες. Με τσακίσες, με γέρασες. Τη ζωή μου πέρασες, με τσακίσες, με γέρασες. Με τσακίσες, με γέρασες. Ήρθα κι απόψε στα σκαλοπάτια σου να τραγουδήσω στερνή φορά. Αύριο φεύγω, όλα τελειώνουνε, σβήνει για μένα κάθε χαρά. Είναι η καντάδα η τελευταία μου μέσα στις νύχτας τη σιγαλιά. Κλαίνε μαζί μου τα σκαλοπάτια σου, κλαίνε μαζί μου και τα πουλιά. Σαν τον αλήτη στα σκαλοπάτια σου στέκω μοναχός και τραγουδώ. Παναγία μου. Για μένα ο κόσμος είναι τα μάτια σου, ο έρωτας σου με φέρνει εδώ. Είναι η καντάδα η τελευταία μου μέσα στις νύχτας τη σιγαλιά. Μαζί μου τα σκαλοπάτια σου, κλαίνε μαζί μου. Κορώνα!
συγγνώμη, μια κάμερα. Πού είναι? Αυτά δεν τα παίζουμε στο πρόγραμμα. Μην νομίζετε ότι αυτό είναι. Να ξέρουμε τι λέμε. Αυτό πρέπει να μπει 10 φορές. Αυτά δεν τα παίζουμε στο πρόγραμμα. Δώσε το μικρόφωνο. Το μικρόφωνο παιδιά στο πλάκι, έλα και παράτε τώρα γιατί... Πάμε! Έλα, δύο, τρία. Έλα, όλοι, πείτε μας κύριε Ιωκλή. Ζωντανή μηχανημίστη. Στα Ρώμα, αυτό το παίζουμε. Στο πρόγραμμα το παίζουμε αυτό. Ναι, στο πρόγραμμα θα δώσει. Πάμε. Στην αγκαλιά μου και την καρδιά μου.